τώρα. Χαίρετε, είμαι η Θόμη και βρίσκομαι στο νέο σαλόν για να σας παρουσιάσω ένα πρωτοποριακό προϊόν σε παγκόσμια αποκλειστικότητα, φτιαγμένο από τον κύριο Αδάμ. Πρόκειται για αυτόν τον υπέροχο καναπέ, ο οποίος μπορεί να κατασκευαστεί σε διάφορα χρώματα, διαστάσεις και ποιότητες υφασμάτων. Ο καναπές αυτός πολύ εύκολα μετατρέπεται σε κρεβάτι. Μπορούμε δηλαδή να ξαπλώσουμε μέχρι και 2 άτομα. Είναι αναπαυτικός, τα μαξιλάρια είναι πάρα πολύ μαλακά, χειροποίητα και τα μαξιλαράκια του επίσης έχουν φερμουάρ, άρα είναι αποσπόμενα για να μπουν στο πλυντήριο μια νοικοκυρά εύκολα να τα καθαρίσει. Θα δείτε τι εννοώ αμέσως. Πολύ εύκολα, βλέπετε, ήδη έχω βγάλει τα 2 μαξιλάρια και το τρίτο. Να σημειώσω εδώ ότι μπορεί να βγει σε καπιτονέ και σε ίσιο σχέδιο. Ό,τι ζητήσετε στον κύριο Αδάμ μπορεί να το κατασκευάσει. Και τώρα, το ωραιότερο σημείο. Βλέπετε πόσο γρήγορα, δεν μου πήρε ούτε 2 λεπτά. Μετέτρεψα την πρώτη κατοικία σε τελευταία. Και ένα τελευταίο κομμάτι είναι αυτό. Βγάζουμε τα πλαϊνά και αυτά πάρα πολύ εύκολα. Έχουμε έτοιμη την τελευταία μας κατοικία. Δεν χρειάζεται οι συγγενείς μας να ανησυχήσουν όταν έρθει εκείνη η ώρα που θα μας βάλουν με μαξιλαράκι μέσα, σατέν φανταστικό και το σάβανό μας, το οποίο κάνουμε δώρο, γιατί ο κύριος Αδάμ, όπως είναι γνωστό, διαθέτει και γραφείο κηδιών. Μπαίνω μέσα λοιπόν στην τελευταία μου κατοικία. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Γεια σας.